Γεια σας Minion, σήμερα θα ανοίξουμε λαμπούμπου. Λοιπόν, αυτό είναι αυτό εδώ πέρα το λαμπούμπου και έχει όλες αυτές εδώ τις επιλογές. Έχει όλα αυτά, εγώ θέλω να δείχνω το mystery, μου αρέσει πάρα πολύ το mystery και πάμε να το ανοίξουμε. Λοιπόν, τραβάς γενικά αυτό, το έβαλα. Μέσα έχει ένα καρτελάκι, δεν θα το δούμε τώρα. Έχει το καρτελάκι του, δεν θα το δούμε τώρα, γιατί λέει το λαμπούμπου που κέρδισα, αλλά θέλω να το κρατήσω για έκπληξη μετά. Λοιπόν, θα ανοίξουμε τώρα αυτό. Ανοίξε το λαμπούμπου και πάμε να το δούμε. Λοιπόν, είμαι πάρα πολύ αγχωμένη. Έτυχα το κόκκινο! Wow. Wow. Είναι πανέμορφο. Λοιπόν, για να δούμε τώρα και το καρτελάκι. Αυτό, τέλειο. Γεια! Μίνιο.